Αγαπητοί επιβάτες, η ΚΤΕΛ Θεσσαλονίκης ΑΕ εξυπηρετεί με συνέπεια, ταχύτητα και αξιοπιστία για περισσότερα από 50 χρόνια το επιβατικό κοινό. Με διαρκώς βελτιούμενο στόλο και εγκαταστάσεις προσφέρουμε αξιόπιστες συγκοινωνίες στις καλύτερες δυνατές τιμές. Τα λεωφορεία της ΚΤΕΛ Θεσσαλονίκης ξεκινούν από την Αθήνα, από το πεδίο του Άρεως και στη συνέχεια παραλαμβάνουν επιβάτες και αποσκευές από το σταθμό Κηφισού στην οδό Κηφισού 100. Από εκεί, μέσω της Εθνικής Οδού Αθηνών Θεσσαλονίκης, κατευθυνόμαστε στον προορισμό μας. Σε 2,5 περίπου ώρες κάνουμε μία στάση αναψυχής 20 λεπτών στο ύψος της Λαμίας. Φτάνοντας στη Θεσσαλονίκη, μπαίνουμε στον επιβατικό σταθμό Μακεδονία. Το λεωφορείο τερματίζει το δρομολόγιο στο πρακτορείο της οδού Μοναστηρίου 65 απέναντι από τον σιδηροδρομικό σταθμό Θεσσαλονίκης. Ξεκινώντας από τη Θεσσαλονίκη, αφετηρία είναι το πρακτορείο της οδού Μοναστηρίου 65. Σε 10 περίπου λεπτά το λεωφορείο μπαίνει στο σταθμό Μακεδονία, όπου παραλαμβάνει επιβάτες και δέματα. Σε 15 λεπτά από την εκκίνησή του από την οδό Μοναστηρίου, αναχωρεί από το σταθμό Μακεδονία προς την Αθήνα. Σε 3 περίπου ώρες κάνει την προγραμματισμένη στάση στο ύψος της Λαμίας. Στη συνέχεια κατευθυνόμαστε στον σταθμό των ΚΤΕΛ Κηφισού και από εκεί στο πεδίο Άρεως. Επιλεγμένα δρομολόγια ξεκινούν και τερματίζουν από και στον Πειραιά, μέσα στο λιμάνι, ακριβώς δίπλα από τα καράβια. Τους καλοκαιρινούς μήνες, πολλά από τα δρομολόγια ενώνουν τη Θεσσαλονίκη απευθείας με το λιμάνι του Πειραιά για όσους θέλουν να ταξιδέψουν στα νησιά μας. Αγαπητοί επιβάτες, η ΚΤΕΛ Θεσσαλονίκης επενδύει στα καλύτερα λεωφορεία ώστε το ταξίδι σας να είναι άνετο και ασφαλές. Το προσωπικό της εταιρείας είναι εκπαιδευμένο για να σας εξασφαλίζει τις καλύτερες συνθήκες για το ταξίδι σας. Οι οδηγοί μας είναι άριστοι επαγγελματίες με πολύ μεγάλη εμπειρία. Εμπιστευτείτε τους! Το ΚΤΕΛ Θεσσαλονίκης είναι ο καλύτερος, φθηνότερος και ταχύτερος τρόπος για να στείλετε δέματα από την Αθήνα στη Θεσσαλονίκη και αντίστροφα. Το σύνθημά μας, το δέμα σας σε λίγες ώρες στην Αθήνα με λίγα χρήματα, γίνεται πράξη καθημερινά. Σας ευχαριστούμε που ταξιδεύετε με το ΚΤΕΛ Θεσσαλονίκης. Με τη δική σας συνεργασία θα κάνουμε το καλύτερο για ένα ταξίδι άνετο, ευχάριστο και ασφαλές. Σας περιμένουμε ξανά σε ένα από τα δρομολόγια μας. Αγαπητοί επιβάτες, η ΚΤΕΛ Θεσσαλονίκης ΑΕ εξυπηρετεί με συνέπεια, ταχύτητα και αξιοπιστία για περισσότερα από 50 χρόνια το επιβατικό κοινό. Με διαρκώς βελτιούμενο στόλο και εγκαταστάσεις προσφέρουμε αξιόπιστες συγκοινωνίες στις καλύτερες δυνατές τιμές. Τα λεωφορεία της ΚΤΕΛ Θεσσαλονίκης ξεκινούν από την Αθήνα, από το πεδίο του Άρεως και στη συνέχεια παραλαμβάνουν επιβάτες και αποσκευές από το σταθμό Κηφισού στην οδό Κηφισού 100. Από εκεί, μέσω της Εθνικής Οδού Αθηνών Θεσσαλονίκης, κατευθυνόμαστε στον προορισμό μας. Σε 2,5 περίπου ώρες κάνουμε μία στάση αναψυχής 20 λεπτών στο ύψος της Λαμίας. Φτάνοντας στη Θεσσαλονίκη, μπαίνουμε στον επιβατικό σταθμό Μακεδονία. Το λεωφορείο τερματίζει το δρομολόγιο στο πρακτορείο της οδού Μοναστηρίου 65 απέναντι από τον σιδηροδρομικό σταθμό Θεσσαλονίκης. Ξεκινώντας από τη Θεσσαλονίκη, αφετηρία είναι το πρακτορείο της οδού Μοναστηρίου 65. Σε 10 περίπου λεπτά το λεωφορείο μπαίνει στο σταθμό Μακεδονία, όπου παραλαμβάνει επιβάτες και δέματα. Σε 15 λεπτά από την εκκίνησή του από την οδό Μοναστηρίου, αναχωρεί από το σταθμό Μακεδονία προς την Αθήνα. Σε 3 περίπου ώρες κάνει την προγραμματισμένη στάση στο ύψος της Λαμίας.
Στη συνέχεια κατευθυνόμαστε στον σταθμό των ΚΤΕΛ Κηφισού και από εκεί στο πεδίο Άρεος. Επιλεγμένα δρομολόγια ξεκινούν και τερματίζουν από και στον Πειραιά, μέσα στο λιμάνι, ακριβώς δίπλα από τα καράβια. Τους καλοκαιρινούς μήνες, πολλά από τα δρομολόγια ενώνουν τη Θεσσαλονίκη απευθείας με το λιμάνι του Πειραιά για όσους θέλουν να ταξιδέψουν στα νησιά μας. Αγαπητοί επιβάτες, η ΚΤΕΛ Θεσσαλονίκης επενδύει στα καλύτερα λεωφορεία ώστε το ταξίδι σας να είναι άνετο και ασφαλές. Το προσωπικό της εταιρείας είναι εκπαιδευμένο για να σας εξασφαλίζει τις καλύτερες συνθήκες για το ταξίδι σας. Οι οδηγοί μας είναι άριστοι επαγγελματίες με πολύ μεγάλη εμπειρία. Εμπιστευτείτε τους! Το ΚΤΕΛ Θεσσαλονίκης είναι ο καλύτερος, φθηνότερος και ταχύτερος τρόπος για να στείλετε δέματα από την Αθήνα στη Θεσσαλονίκη και αντίστροφα. Το σύνθημά μας, το δέμα σας σε λίγες ώρες στην Αθήνα με λίγα χρήματα, γίνεται πράξη καθημερινά. Σας ευχαριστούμε που ταξιδεύετε με το ΚΤΕΛ Θεσσαλονίκης. Με τη δική σας συνεργασία θα κάνουμε το καλύτερο για ένα ταξίδι άνετο, ευχάριστο και ασφαλές. Σας περιμένουμε ξανά σε ένα από τα δρομολόγια μας. Αγαπητοί επιβάτες, η ΚΤΕΛ Θεσσαλονίκης ΑΕ εξυπηρετεί με συνέπεια, ταχύτητα και αξιοπιστία για περισσότερα από 50 χρόνια το επιβατικό κοινό. Με διαρκώς βελτιούμενο στόλο και εγκαταστάσεις προσφέρουμε αξιόπιστες συγκοινωνίες στις καλύτερες δυνατές τιμές. Τα λεωφορεία της ΚΤΕΛ Θεσσαλονίκης ξεκινούν από την Αθήνα, από το πεδίο του Άρεος και στη συνέχεια παραλαμβάνουν επιβάτες και αποσκευαστές